και με τη βοήθεια της καλής μας συνεργάτητος της Ελίνας Μαυροπούλου, η οποία είναι, όπως σας έχω πει, νηπιαγωγός και ψηφιακή δημιουργός του The Kids Society, όπου και εκεί μπορείτε στο Instagram να τη βρίσκετε έτσι και να τη ρωτάτε διάφορα πράγματα γύρω από την παιδαγωγική. Σήμερα συζητάμε, Ελίνα μου, καλησπέρα, για το κόψιμο της πάνας. Δεν είναι εύκολο, δεν είναι μια εύκολη διαδικασία, όμως αναγκαστικά θα πρέπει να την περάσουμε. Νομίζω η πλειοψηφία των γονέων, είναι λίγα τα παιδάκια έτσι, που πολύ πολύ μικρά καταφέρουν να την κόψουν. Τα περισσότερα φτάνουν εκεί κοντά στα νήπια για να αποχωριστούν την πάνα. Οπότε για αυτό το θέμα θα συζητήσουμε εν ώψη έτσι και της νέας σχολικής χρονιάς που έρχεται και πολλά παιδάκια θα πάνε στο νηπιαγωγείο και εκεί νομίζω ότι είναι και υποχρεωτικό να μην φοράνε πάνα, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι υποχρεωτικό. Αν χρειαστεί και φοράνε πανατελικά, θα χρειαστεί να ζητήσουν να δουν το ΚΕΤΑΣΥ. Ναι, μιλάμε τώρα για άλλες καταστάσεις, έτσι, για να υπάρχει παράλληλη στήριξη κλπ. Κάποιος βοηθός. Τώρα, αν πάρουμε τα παιδάκια τυπικής ανάπτυξης, που έτσι θα πάνε στο σχολείο, που ακόμη δεν τα έχουν καταφέρει οι γονείς με το κόψιμο της πάνας, τώρα θα πρέπει να επιδοθούν σε έναν αγώνα δρόμου, νομίζω, και τους θερινούς μήνες. Βοηθάει και η περίοδος, η αλήθεια είναι αυτή, για να αφοσιωθούν σε αυτό το κομμάτι. Ακριβώς. Το καλοκαίρι μπορεί να είναι βοηθητικό, γιατί ακριβώς έχει πάρα πολύ ζέστη για τα παιδιά και για τα παιδιά νιώθουν περίεργα με την πάνα το καλοκαίρι. Ωστόσο, ειδικά για τις μικρότερες ηλικίες, δεν είναι στάνταρ ότι το καλοκαίρι πρέπει να πούμε οπωσδήποτε σε αυτή τη διαδικασία. Γιατί αυτό που πρέπει να λάβουμε σοβαρά υπόψη, ξεκινάμε πάντα όταν το παιδί είναι έτοιμο, μας δείχνει ότι είναι έτοιμο. Όχι όταν μπει το καλοκαίρι ή όταν γίνει 2 ετών ή επειδή μας είπε μια μαμά, άλλη ένας μπαμπάς ότι το παιδί μου τα κατάφερε, ας πούμε, στους 18 μήνες. Η ετοιμότητα συνήθως εμφανίζεται σε ένα διάστημα 21 μηνών μέχρι τους 36. Αλλά και πάλι αυτό δεν είναι στάνταρ ότι στους 36 και να έχουμε πρόβλημα, έτσι. Σωστά. Οπότε πρέπει να δούμε ποια είναι τα σημάδια ετοιμότητας. Παραδείγματος χάρη, ότι η πάνα μένει στεγνή για 1 2ωρο ή 3ωρο ή μετά το μεσημεριανό ύπνο. Ότι οι κενώσεις του παιδιού μέσα στην ημέρα είναι σταθερές. Το παιδί δείχνει ενόχληση όταν η πάνα είναι λερωμένη, μπορεί να το βλέπουμε να σφίγγεται ή να ζητάει ιδιωτικότητα, να κρύβεται π.χ. πίσω από μια κουρτίνα, ας πούμε. Χρησιμοποιεί λέξεις ή χειρονομίες για να δείξει ότι κάνει κάτι εκείνη τη στιγμή. Αρχίζει σιγά και συνειδητοποιεί για το σώμα του ποια είναι τα δυτικά μέρη, ξέρει για το υπόλοιπο, καταρχήν καταλαβαίνει πότε είναι στεγνό και λερωμένο και τα λοιπά και μας προειδοποιεί. Οπότε εκεί αρχίζουμε και ξεκινάμε σιγά σιγά. Και πρώτα ξεκινάμε με το πριν βγει η πάνα, δεν πάμε κατευθείαν να βγάλουμε την πάνα. Προετοιμάζουμε το παιδί εξηγώντας του πότε είναι καθαρό, πότε είναι λερωμένο. Παίζουμε κάποια παιχνίδια ίσων ρόλων, π.χ. ότι το αρκουδάκι λερώθηκε, ας πούμε, πάμε να το ξεπλύνουμε, ή το παιχνίδι που είναι λερωμένο να το ξεπλύνουμε, ας πούμε. Ασχολούμαστε πολύ εντατικά με το πλύσιμο των χεριών, να μάθουμε να πλένουμε τα χέρια μας. Άλλο επίσης, να βλέπουμε πότε είναι κάτι λερωμένο, πότε είναι καθαρό. Και όταν μπούμε σιγά σιγά και το παιδί έχει καταλάβει αυτές τις έννοιες, αγοράζουμε μαζί το γιογιό ή το κάθισμα της λεκάνης και το αφήνουμε στο μπάνιο ώστε να το συνηθίσει οπτικά. Προσοχή εδώ, το γιογιό το αγοράζουμε καλύτερα αφού δούμε ότι το παιδί δεν θέλει να κάθεται στη λεκάνη, ή γιατί η λεκάνη είναι κρύα, γιατί είναι και αισθητηριακό αρκετά αυτή η μετάβαση, το πώς το παιδί νιώθει στη λεκάνη, αν μπορεί να κουμπίσει τα ποδαράκια του κτλ. Προτιμούμε να πάμε κατευθείαν στη λεκάνη, για να πω την αλήθεια, αλλά μερικά παιδιά χρειάζονται το γιογιό. Δεν υπάρχει μια στάνταρ απάντηση. Διαβάζουμε σχετικά παραμύθια, υπάρχουν πολλά τραγουδάκια στο διαδίκτυο για το κόψιμο της πάνας ή ακόμα και για την ούρηση, ώστε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε πάντα από το θέμα της ούρησης και μετά από τα κακά.
Μμμ. Αλλάζουμε την μπάνα στο μπάνιο, ώστε το παιδί να συνδέσει τη διαδικασία με το συγκεκριμένο χώρο. Επίσης μπορεί να δούμε ότι το παιδί προτιμά να μην ακούει το καζανάκι γιατί το τρομάζει. Μπορεί να μην του αρέσει η μυρωδιά της δικιάς μας τουαλέτας, οπότε μπορούμε εκεί να βάλουμε κάποια αρωματικά χώρου ή να χαμηλώσουμε το φωτισμό. Οπότε έτσι ξεκινάμε σιγά σιγά. Σεβόμαστε λοιπόν έτσι τις ανάγκες και τα θέλω του παιδιού και ουσιαστικά το παιδί μας πηγαίνει προς αυτό, έτσι. Μας υποδεικνύει και το παιδί τι του αρέσει και τι όχι και θα πρέπει αυτά να τα σεβαστούμε, έτσι δεν είναι? Αυτό καταλαβαίνω. Ναι, ακριβώς. Η κατάλληλη ηλικία λοιπόν, με συγχωρείς, δεν υπάρχει δηλαδή κατάλληλη ηλικία. Είναι πότε νομίζει ο γονιός ότι είναι έτοιμο το παιδί και αντίστοιχα έτσι θα το πούν και οι παιδαγωγοί, θα το πούνε και στο σχολείο. Γίνονται βέβαια και εκεί προσπάθειες πάρα πολλές φορές και στο σχολείο το επιχειρούν οι δασκάλες. Ως ένα βαθμό βέβαια γιατί το παιδάκι περισσότερες ώρες είναι στο σπίτι. Άρα αυτό γίνεται κατόπιν συνεννόησης, καταλαβαίνω. Θα πρέπει να συμβουλευτούμε και τον παιδίατρο, θεωρείς Ελίνα μου, για αυτά τα θέματα? Φυσικά, είναι απαραίτητο και εργοθεραπευτή αν χρειαστεί και βλέπουμε ότι κάπως δυσκολευόμαστε. Η ψυχολόγο αντίστοιχα, γιατί και το κομμάτι ειδικά της καίνουσης συνδέεται και με την ψυχολογία του παιδιού, γιατί πολλές φορές τα παιδιά, επειδή ακριβώς η καίνωση για αυτά είναι ότι βγάζουν ένα κομμάτι του εαυτού τους, για να το πούμε κάπως έτσι, εκεί χρειάζεται και νιώθουν ελαφρύτερα, οπότε νομίζουν ότι κάτι χάνουν. Και εκεί είναι καλό να εξηγήσουμε στο παιδί ότι αυτό που συμβαίνει σε αυτή τη στιγμή, ότι ουσιαστικά ο οργανισμός μας απορρίπτει τα άχρηστα για εκείνον πράγματα και ότι δεν είναι κάτι κακό και η μαμά και ο μπαμπάς πηγαίνει και αισθανόμαστε καλύτερα μετά. Ή αν δουν ότι κολλάνε με το θέμα της καίνουσης να επισκεφτούν κάποιον ψυχολόγο. Τώρα για το πώς πάμε στην αποκοπή, όταν βγάζουμε την μπάνα, τη βγάζουμε τελείως εκτός από τον ύπνο αν χρειάζεται, γιατί η νυχτερινή εκπαίδευση είναι λίγο πιο δύσκολη και αργή, δηλαδή ειδικά στα αγόρια το βλέπουμε γύρω στα 6 έτη να συμβαίνει. Τώρα το να έχω συνεχώς μπρος-πίσω, πότε βάζω την μπάνα επειδή είμαι έξω με το παιδί ή επειδή πάμε μια εκδρομή. Όχι, θα πάρω ένα φορητό γιογιό μαζί μου και θα συνεχίσω κανονικά. Γιατί μπερδεύει το παιδί το να πω ποιες μέρες φοράω πάνω και ποιες μέρες δεν φοράω. Ρωτάμε το παιδί σε τακτά χρονικά διαστήματα, χωρίς να γινόμαστε πιεστικοί, π.χ. κάθε μία μισή ώρα ή όποτε ξέρουμε στην καίνωση, ας πούμε, ότι θα συνηθίζει να πάει τουαλέτα. Αν πει όχι, το σεβόμαστε, ξαναρωτάμε μετά από λίγο. Βέβαια, εδώ υπάρχουν διάφορες μέθοδοι τις οποίες χρησιμοποιούμε. Θέλω να πω ότι αυτό που λέω είναι μια τακτική, αλλά δεν είναι η μόνη τακτική. Άλλα παιδιά μπορεί να τύχει να κόψουν την μπάνα σε ένα Σαββατοκύριακο, να κάτσουν γονείς να αποφασίζουν ότι αυτό το Σαββατοκύριακο θα το αφιερώσουμε εκεί, να βάλουν καλύματα παντού και να κόψουν την μπάνα. Το κάθε παιδί είναι διαφορετικό. Το κάθε παιδί είναι διαφορετικό, έχει τους δικούς του ρυθμούς ανάπτυξης και ρυθμούς που ανταποκρίνεται έτσι, σε διάφορα ερεθίσματα και ουσιαστικά όπως λέμε στις υποδείξεις μας, στην προσπάθεια τώρα όπως λέμε του κοψίματος της πάνας. Σε άλλα γίνεται πολύ γρήγορα, σε άλλα είναι αργή η μετάβαση, σε άλλα μπορεί να έχουν καταφέρει, μου λένε μαμάδες, τα παιδάκια και επί 1 και επί 1,5 χρόνο να καταφέρουν να ουρούν στη τουαλέτα, να μην μπορούν όμως τα κακάκια να τα κάνουν εκεί. Να χρειάζονται το πάμπερς το βράδυ, να χρειάζονται την μπάνα. Το κάθε παιδί έχει τους δικούς του ρυθμούς. Όπως αντίστοιχα σε διαφορετικά έτσι ηλικιακά όρια, το κάθε παιδάκι θα περπατήσει, θα μιλήσει, θα κατακτήσει πράγματα, το ίδιο συμβαίνει και με αυτό. Μια κατάκτηση είναι και αυτό. Ακριβώς. Είναι μια μετάβαση και χρειάζεται και εμείς να είμαστε ήρεμοι και ψύχρεμοι σε αυτή τη διαδικασία, γιατί και για μας δεν είναι εύκολο. Ναι, μεν βλέπουμε το παιδί μας να μεγαλώνει, αλλά πολλές φορές μπορεί να υπάρξουν ατυχήματα, όπως είπαμε πριν. Εκεί δεν θυμώνουμε, δεν το μαλώνουμε φυσικά. Δεν του λέμε δεν πειράζει, την επόμενη φορά θα προλάβουμε να πάμε στην τουαλέτα και καθαρίζουμε ήρεμα. Ή αντίστοιχα, για να νιώσει καλύτερα το παιδί, μπορούμε να το φυγηθούμε και μια δικιά μας ιστορία, ότι και εμένα μου συνέβη, δεν είναι κάτι τρομερό. Επίσης,
σημαντικό να πω, επειδή το βλέπω αρκετά συχνά, να επικρατούν πίνακες επιβράβευσης με αυτοκολλητάγια κτλ. Αυτό το αποφεύγουμε όσο είναι δυνατόν, γιατί σιγά σιγά αυτή η επιβράβευση χάνει την αξία της. Θέλουμε το παιδί να καταλαβαίνει το σώμα του και όχι να συνδέσει το πάω τουαλέτα με το ότι θα πάρω ένα αυτοκόλλητο ή ένα γλυφτζούρι ή δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Οπότε, αν βέβαια δυσκολευόμαστε πάρα πολύ και δεν τα καταφέρνει το παιδί, εκεί μπορούμε να πάμε σε αυτή την επιλογή. Ή το παιδί, ας πούμε, έχει κάποια δυσκολία, π.χ. είναι στο φάσμα του αυτισμού. Εκεί βοηθάνε πολύ τα αυτοκόλλητα. Προσπαθούμε να διατηρούμε μια ρουτίνα, μέσα στη μέρα να ξέρει το παιδί ότι το πρωί πάω και κάνω 1, 2, 3, πάω στο τουαλέτα, κάνω αυτό και αυτό και αυτό και μέχρι να πάω στο σχολείο. Νομίζω αυτά σε γενικές γραμμές. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Ισχύει και ο κανόνας των 20 λεπτών, δηλαδή όταν είμαστε στην προσπάθεια αυτή, κάθε 20 λεπτά πρέπει να πηγαίνουμε το παιδάκι στη τουαλέτα? Όχι. Η αλήθεια είναι περίπου 1 με 1,5 ώρα είναι καλά, όπως είπαμε πριν, να το ρωτάμε. Απλά προσπαθούμε να παρατηρούμε πότε το παιδί πάει τουαλέτα, ποιες τροφές επίσης το βοηθάνε να πάει στην τουαλέτα. Δεν δίνω υγρά πριν τον ύπνο, για να αποφύγω τυχόν ατυχήματα. Αν επιλέξω τώρα το καλοκαίρι να πάω διακοπές, παίρνω πάντα ένα γιογιό μαζί. Δεν σταματάω την προσπάθεια αν την έχω ξεκινήσει. Επίσης, αν έχω κάποια σημαντική αλλαγή στη ζωή του παιδιού, εκεί μπορεί να δω πισωγύρισμα, αλλά δεν ανησυχώ. Αφήνω λίγο χρόνο και το ξαναπιάνω από την αρχή. Και κάτι ακόμη, επειδή το ανέφερες βέβαια πριν, δεν ξέρω όμως αν το καταστήσαμε σαφές. Όταν ξεκινάει η προσπάθεια του κοψίματος της πάνας, μέσα στην ημέρα είναι η ρουτίνα μας, έτσι κάνουμε όλα αυτά όπως μας είπες. Από την αρχή θα πρέπει να πούμε στη διαδικασία να κόβουμε την πάνα και το βράδυ, ή θα πρέπει αυτό να γίνει σταδιακά? Σταδιακά, για να μην... γιατί ανάλογα βέβαια και την ετοιμότητα του παιδιού, θεωρώ ότι είναι καλύτερα σταδιακά και να πάμε σιγά σιγά βήμα και να μην γίνει όλο μια και έξω. Θα είναι πολύ απότομο. Ναι. Βέβαια είναι ανάλογο και το παιδί. Μπορεί να δείξει ότι είναι έτοιμο και να δοκιμάσουμε και το βράδυ. Σωστά. Και αυτό βέβαια νομίζω το παρατηρούν και οι μαμάδες και οι μπαμπάδες όταν το παιδάκι, ας πούμε, έχει στεγνό το πάμπερς του, την μπάνα του, για να μην κάνουμε και διαφήμιση. Όταν έχει την μπάνα του έτσι στεγνή το πρωί όταν ξυπνάει, σημαίνει ότι έχει κρατηθεί μέσα στη νύχτα. Ή ότι όταν βλέπουμε να γεμίζει την μπάνα κατευθείαν μόλις ξυπνάει, ενώ ήταν στεγνή νωρίτερα, σημαίνει ότι εκείνη την ώρα είναι η κατάλληλη για να το πάμε στη τουαλέτα. Όπως είπες, η παρατήρηση εδώ θα βοηθήσει πάρα πολύ. Επίσης, λέμε στα παιδιά ότι είναι μεγάλα, παίρνουμε κανονικά εσώρουχα για εκείνα. Η αλήθεια είναι ότι η λύση της πάνας βρακάκι δεν την πολύ προτιμώ, γιατί ουσιαστικά είναι πίσω μπρος χωρίς να... και δεν προχωράμε στο να κόψουμε την πάνα. Το θεωρώ λίγο ότι είναι... πώς να το πω, δεν μου έρχεται η λέξη τώρα, αλλά καταλαβαίνεις τι θέλω να πω, ότι κάπως μας πάει πίσω αντί να μας πάει μπροστά. Ναι, ουσιαστικά όχι ότι αλλάζει και κάτι, γιατί το παιδί δεν το αντιλαμβάνεται σε κάτι διαφορετικό. Εμείς μπορεί να είναι ο τρόπος που φοράμε διαφορετικά την μπάνα, αλλά για το παιδάκι είναι το ίδιο. Ξέρει ότι εκεί μπορεί να ουρήσει. Ξέρει ότι μπορεί να κάνει τα κακάκια του. Ναι. Απλά αλλάζει το ότι δεν έχει το κρισκράτς, ας πούμε. Ναι. Εξασκούμαστε επίσης να κατεβάζω το παντελόνι, που είναι πιο εύκολο για αυτές τις ηλικίες. Ειδικά στο σχολείο ή όπου βγαίνουμε έξω, του φοράμε ρούχα τα οποία να είναι φόρμες, να είναι άνετα, να μπορεί να τα κατεβάσει πολύ εύκολα και να μην μπερδεύεται. Και επίσης, επειδή το έχω ακούσει από αρκετούς συναδέλφους και το παρατηρώ, είναι πολύ σημαντικό να έχουμε εμπιστοσύνη και στο σχολείο, να τονίσουμε στο παιδί ότι μπορεί να πει στα σκάλα να πάει τουαλέτα και όχι να του μεταφέρει ένα μήνυμα ότι η τουαλέτα στο σχολείο χρησιμοποιούνται από πολλά παιδιά, μην πας. Γιατί του προκαλούμε πρόβλημα. Προφανώς και όχι. Του δημιουργούμε πολύ φοβερό άγχος του παιδιού. Ότι μπορεί να θελήσει τουαλέτα και να μην έχει ουσιαστικά πρόσβαση, ότι δεν είναι κατάλληλη γι' αυτό. Όχι, δεν συμπεριφερόμαστε έτσι. Ακριβώς. Και προκαλούνται και προβλήματα στο ίδιο το παιδί. Δηλαδή,
από πλευράς δυσκολιότητας κτλ. Οπότε, πάντα σε συνεννόηση με το σχολείο, ακόμα και να τον ενοχλεί κάτι στην τουαλέτα του σχολείου, το επικοινωνούμε στον εκπαιδευτικό, να βρούμε μια μέση λύση. Μπορεί να βοηθήσει ένα πλην κάθισμα, για παράδειγμα. Ή ότι το παιδί δεν θέλει να ακούει το καζανάκι. Επικοινωνούμε στο ότι σε τι φάση είμαστε στην αποκοπή πάνας με το παιδί, ώστε ο εκπαιδευτικός να βοηθήσει. Ναι, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εννοείται ότι το επικοινωνούμε και πολλές φορές δεχόμαστε έτσι και βοήθεια και πριν καν τι ζητήσουμε σε αυτό το κομμάτι, πρέπει να πω έτσι, εμείς οι γονείς από τους εκπαιδευτικούς. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί κατανοούν και αυτοί έτσι ότι είναι από τις βασικές λειτουργίες καθημερινές του παιδιού και θα πρέπει σιγά σιγά αυτό να κατακτηθεί. Αφού αρκετές ώρες περνάνε και στο σχολείο, έτσι θα πρέπει να βοηθήσουν και οι εκπαιδευτικοί στην κατεύθυνση αυτή, γιατί πολλά παιδάκια θα πάνε στον νηπιαγωγείο. Εκεί θα πρέπει, υπάρχει και το άλλο πρόβλημα, είναι αρκετές οι δραστηριότητες πλέον που απαιτούν να έχεις κόψει την μπάνα για να μπορέσουν έτσι να πάρουν το παιδάκι. Οπότε ναι, αυτό έτσι λίγο σε βγάζει εκτός προγράμματος αν δεν το έχεις κατακτήσει μέχρι κάποια ηλικία. Βέβαια, ας στείλουμε αυτό το μήνυμα, είπαμε ότι η ηλικία δεν είναι. Τα standards μπορεί να βάζουν, ας πούμε, οι παιδίατροι, μπορεί να βάζουν οι ειδικοί, είναι συγκεκριμένα, αλλά δεν σημαίνει και κάτι αν ξεφύγουμε από αυτά, έτσι. Το κάθε παιδί, είπαμε, είναι μοναδικό, είναι ξεχωριστό. Μάλιστα. Ελίνα, μου θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Για το πολύ ωραίο θέμα. Να είσαι καλά. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι,